Γεια, είμαι ο Άγγις και αυτός από δίπλα μου, από πίσω μου βασικά, είναι ο Γιάννης και μαζί είμαστε οι Noob Greek YouTubers 2. Όπως σας είπα στο Facebook, αποφασίσαμε να κάνουμε ένα βίντεο να κάνουμε ένα κανάλι βασικά στο YouTube, όπου μου βλέπετε το Γιάννη αν μπορείτε. Σας είπα και χθες στο Facebook για αυτό το πράγμα. Παίζαμε τώρα ένα παιχνίδι ρολόι και 31, βασικά 21 γιατί βαριόμασταν 31. Και νίκησα στο πρώτο και τώρα ο Γιάννης νικάει στο δεύτερο, αλλά δεν τον αφήνω να νικήσει. Και άμα νικήσω θα κάνω ό,τι θέλω. Αυτά. Ναι, θα κάνω ό,τι θέλω. Άμα νικήσω. Ναι, άμα νικήσω και το δεύτερο, κάνω ό,τι θέλω. Αυτά, τώρα πάμε πίσω για να τραβήξουμε και το δεύτερο παιχνίδι. Από εκεί που ήμασταν φυσικά. Ναι, από εκεί που ήμασταν. Όχι από την αρχή δεν είμαστε τρελοί. Ναι, σας είπα το Σάββατο, βασικά σας είπα το Σάββατο μπορεί να τραβήξω ένα βίντεο με έναν φίλο μου με ένα φίλο μου ένα παιχνίδι. ένα παιχνίδι. Αυτά, θα πάμε στο δεύτερο παιχνίδι. Προβλέπετε τον Γιάννη, όχι τον Θανάση, τον ρεφό του Γιάννη, αλλά δυστυχώς ήρθε και μας έτριξε. Από εδώ πέρα τώρα συνεχίζει ο Γιάννης είναι από εδώ και εγώ, τώρα πάρω ο Γιάννης και το βάζει και εγώ είμαι εδώ ακριβώς στο δεύτερο βήμα του ρολογιού. Στο δεύτερο, ναι. Τώρα ο Γιάννης πάει ήδη στα τρίποντα, αλλά το χάνει. Δεν είμαι στα τρίποντα. Θα πάσει λίγο, κάποια στιγμή. Ορίστε εδώ, εσύ. Θα προσπαθήσουμε να κόψουμε τα σημεία που υπάρχει κάποιος επιπλέον. Αν δεν μπορούμε, δεν πειράζει. Έτσι και το πρώτο βίντεο. Κάντε γεια. Επιτέλους! Επιτέλους μετά από πόσα βίντεο. Μετά από 2-3. Ναι, δεύτερο μέσα. Πολύ σπάνια. Όσο πατάει η γάτα. Ναι, τώρα βλέπουμε την μπασκέτα, περιμένουμε το θρυλικό τον παίκτη. Τι είναι? Ακεί. Ακεί. Μπούμπα, φάκλι. Μπούμ. Έλα, πάρ' την κάμερα. Να βλέπετε το Γιάννη κυνηγάει την μπάλα επειδή την κλώτσα. Κατά λάθος. Ναι. Ναι. Έτσι εδώ πέρα θα τραβήξει το σουτ. Το χάνει. Και κολπατζής κιόλας ο Γιάννης είσαι. What? Κάτσε, δείτε τον αδερφό μου τώρα, δεν φαίνεται καλά, θα δείτε. Είναι μια μπλε μπλούζα, ξεχωρίζει από τα κάγκελα. Και τώρα τραβάμε τον Άκη. Έτοιμος να κλάσει είναι. Δεν σας είπαμε τι θα κάνουμε άμα νικήσει κάποιος. Ναι, εγώ άμα νικήσω τον Γιάννη θα το βάλω να κάνει 10 κάμψεις και του τραβήξω μια σφαλιάρα. Και ο Γιάννης άμα νικήσει να με κάνει 10 γύρους τρέχοντας όλο το σχολείο. Στο σχολείο και να δώσει μια κλωτσιά στον κόλλο. Αυτό για να φοράς. Και βλέπω να το χάνω αυτό το παιχνίδι και μετά να ξαναπέζουμε άλλο παιχνίδι. Γιατί άμα το πάρει στο παλία θα ξαναπαίξουμε κι άλλο. Θα παίξουμε όσο μπορούμε, παιδιά. Ναι, τώρα σε λίγο ένας φίλος μας που μου πήρε πριν σε μένα η κάμερα, πήρε τηλέφωνο. Πήρε τηλέφωνο και πήρε τηλέφωνο. Πήρε τηλέφωνο και με ήρθε εδώ πέρα. Αυτό. Τι ήταν? Νάτος! Και ήρθε ο Γιάννης ο Μανιάτης. Τραβάω βίντεο. Βασικά φέρε την κάμερα σε μένα. Βασικά θα πάω εγώ φέρω. Άσε πάνε. Περίμενε μάλλον. Μπούμπα, φάκρι. Θα πέρα βλέπετε το Γιάννη το Μανιάτη. Μας πήρε τηλέφωνο ενώ τραβούσαμε και κόπηκε το βίντεο στο 20 λεπτό. Αυτός ο Γιάννης μου πήρε τηλέφωνο και πήρε το βίντεο μας. Έτοιμοι να τον βρίσουμε ήμασταν. Γιάννη δεν θα παίξεις λίγο γιατί παίζουμε ένα παιχνίδι και μετά θα παίξεις. Να μετά το πίσω το βίντεο. Περιμένουμε τώρα στους μαγευτικούς δρόμους της Μηχανιώνας που δεν υπάρχει ψυχή. Πάμε τώρα να παίξουμε. Λίγοι είναι που έχουν έρθει. Ναι.
πούμε 5 άτομα. Δεν θα τους δείξουμε όλους. Μόνο τον Γιάννη και τον... 6 άτομα. Τα μαθηματικά μου είναι τέλεια. Γιάννη τραβάς. Πω, τρελαίνεις, το χάσε, μπράβο. Έτσι λίγο, μόλις τελειώσουμε αυτό το παιχνίδι, άμα το πάρω εγώ το παιχνίδι, τελείωσε. Δεν βλέπεις. Άντε. Δεν το έβαλες. Ρολόι. Και άμα νικήσω θα το βάλω να κάνει 10 κάμψεις και μια σφαλιάρα. Εγώ άμα νικήσω θα κάνει 10 γύρους στο σχολείο τρέχοντας και μια κλωτσιά. Γιάννη, άντε βάρα. Πω, Γιάννη, μπράβο. Άντε πεκ, άντε. Τόσο μεγάλη τρύπα. Δεν μας νοιάζει. Ναι. Γιάννη, ωραία Google. Συγγνώμη άμα το μαλλί ήταν χάλια. Καθάριζα το αυτοκίνητο της μαμάς μου. Με εκείνη. Δεν βοήθησε καθόλου. You stupid idiot. Ένας μικρός δολοφόνος. Δεν τον τράβηξε, τράβηξε αυτόν. Αυτό. Θανάση, άμα θες να σε τραβήξουν πάνε από εδώ. Τραβήξω. Όχι. Loser! Τα κατάφερε! Σε πέρασα, βλάκα. What? Yeah! Άντε, τραβάω. Θα το ανεβάσετε στο YouTube. Ναι. Όχι, θα τα πεις. Ναι, θα θερμάσουμε. Ηρωνικά το είπα. Γιάννης το χάνει. Πάρε την κάμερα. Τώρα δεν ξέρω άμα πάτησα τίποτα, δεν με νοιάζει. You stupid idiot. Α, και ένας θρυλικός παίκτης. Ο Γιάννης Μανιώτης. Τώρα το σουτ. Άντε. Τράβα το. Πω. Γιάννη μ' αρέσει εσύ τώρα. Μπάλα. Έτσι κάνει το σουτ από εδώ. Δεν μπαίνει όπως βλέπουμε. Βλάκα. Με τον Γιώργο είστε ευγενισμένοι. Τι κάνει Γιώργο? Τον καλούκι. Ναι. Ηλίθιος είναι. Ναι. Το ξέρουμε όλοι. Άρα παράς. Με ποια προσπαθείς πάλι να τα φτιάξεις? Αναφέρω. Δεν είναι γκέι το παιδάκι. Απλά ξέρει γιατί μιλάω εγώ. Είναι ένα κοριτσάκι που το πρίζει. Να μην πω τι. Να ξέρετε ότι είμαι straight. Όποιος κομπλές ενδιαφέρεστε πείτε μου. Τώρα τραβάμε στο βίντεο. Γιάννης εδώ πέρα κάνει με τα μαγικά του. Πάλι το έχασε. Μπράβο Γιάννη. Άντε ρε. Βλάκα χτύπησα. Ας έπεφτες. Πάλι καλό θα σου κάνει. What? Μέσα ήταν. Βλάκα να το τελειώσουμε γρήγορα. Άντα πούμε και πέρα. Παιδιά, είναι το τελευταίο καλάθι που θα βάλουμε για σήμερα. Άμα νικήσω, κάνω Γιάννης 10 κάμψεις και μια σφαλιάρα στα μούτρα. Για να μην το το βάλω. Και το κάνω! Yay! Τι τρώγεις κάμψεις και τις σφαλιάρες. Ελάκι. Πέρα τραβάω εγώ. Έλα Γιάννη. Ο Γιάννης είναι λίγο πιο βήμα. Με το τέλος δεν είναι από εκεί. Δεν το έβαλα. Ναι, Γιάννης το χάνει, η σειρά μου τώρα άμα το βάλω τελείωσε. Δεν βλέπετε το loser, δεν βλέπετε το winner. Δεν βλέπετε το Γιάννη. Θέλετε να πω τι είναι, ο Άκης. Τι είμαι. Ένας μαλάκας. Τράβα βίντεο και μιλάς. Να μην πούμε τώρα. You stupid idiot. Fine. Κάτσε. Όπως είδατε, αυτός ο μακάκας
Με νίκησε πάλι, αλλά θα πάει πολύ ξύλο. Μπράβο αυτός ο loser. Λοιπόν, πέσε κάτω και μην μιλάς. 10 κάμισες τώρα. Κάτσε, έχω μπερδευτεί με τα push-ups και τις κάμψεις. Α, ξέρεις τι είναι κάμψεις. Έχω μπερδευτεί. 10 κάμισες είναι αυτό εδώ. Να, δείξω Γιάννης. Και- Ναι. Λοιπόν, 10 κάμισες. Μετράμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Σήκω πάνω. Ελάχιστη από Ο Γιάννη, όχι Όχι εδώ. από σένα. Γιάννη. Μπες. Όχι. Και αυτό είναι το παιχνίδι, παιδιά. Το βίντεο αυτό ήταν λίγα λεπτά. Γεια σας. Αριγιαμπή.